Είμαστε εδώ στο εργοστάσιο των απορριμμάτων. Τα έργα ξεκίνησαν πάλι κόντρα στους κύκλους των κυρίων Σταυρέλη και Νανόπουλου που επιχείρησαν να σταματήσουν αυτήν την επένδυση του Δήμου που θα λύσει άλλο ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Δήμος Κορινθίων έτσι οραματικά μόνο εδώ στην Κόρινθο. Τα έργα ξεκίνησαν και θα ολοκληρωθούν. Και θα ολοκληρωθούν και άλλα έργα που έχουν διακοπεί. Θα ολοκληρωθούν γιατί εμείς ξέρουμε, έχουμε οριμάσει τα έργα και μελετητικά αλλά και αδειοδοτικά με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο και ξέρουμε το πώς αυτά θα ολοκληρωθούν με τον καλύτερο τρόπο. Με καλή επίβλεψη για να έχουμε μια καλή λειτουργία υποδειγματική και εδώ του εργοστασίου διαχείρισης των απορριμμάτων. Κάποιοι το μόνο που κάνουν είναι να κάνουν χτυπήματα κάτω από τη μέση στη σημερινή Δημοτική Αρχή, να προσπαθούν να εμποδίζουν έργα και δράσεις του Δήμου, πιστεύοντας ότι έτσι θα απελευθερωθούν δυνάμεις που σήμερα είναι δίπλα στο πλευρό αυτής της Δημοτικής Αρχής για να τους στηρίξουν εκλογικά. Δεν θα τα καταφέρουν. Δεν έχουν πρόταση. Δεν έχουν μια πρόταση που να διαφοροποιείται από αυτή τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Εμείς έχουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Βλέπετε εδώ σε αυτό το χώρο θα γίνει το εργοστάσιο που θα καταφέρει να διαχειρίζεται σε πρώτη φάση κοντά στο 50% των απορριμμάτων και αυτοί δεν ήθελαν. Ξέρουν πολύ καλά ότι αυτό που κάνουμε είναι μια στρατηγική επένδυση και αυτοί αρνήθηκαν και αυτοί πάλεψαν να μην γίνει. Εμείς λοιπόν συνεχίζουμε το δημιουργικό μας έργο, ξέρουμε το πού πρέπει να πάει ο Δήμος Κορινθίων, έχουμε μια ολοκληρωμένη άποψη για την πορεία του, αυτήν εφαρμόζουμε, αυτή θα εφαρμόσουμε και μετά τις εκλογές, κόντρα σε κάποιους που θέλουν να τα ισοπεδώσουν όλα, μόνο και μόνο για την καρέκλα. Εμείς περιμέναμε την απόφαση γιατί ένας και μοναδικός λόγος που ήταν ο αρχαιολογικός είχε απαντηθεί με σαφέστατο έγγραφο από την αρχαιολογική υπηρεσία. Άλλωστε, να μην ξεχνάμε ότι αυτός ο χώρος είναι θεσμοθετημένη βιομηχανική βιοτεχνική ζώνη που έχει κριθεί αρχαιολογικός γιατί σε βιομηχανικές ζώνες δεν υπάρχουν αρχαιολογικοί χώροι. Έχει κριθεί και είμαστε σίγουροι για την έκβαση της υπόθεσης στο. Σήμερα λοιπόν τα έργα ξεκινούν. Εμείς ξέρουμε ότι αυτή η δίμηνη και λίγο παραπάνω καθυστέρηση θα καταφέρουμε, εργαζόμενοι πολύ πιο σκληρά και εμείς και οι εργολάβοι, θα καταφέρουμε να τελειώσουμε αυτήν την εγκατάσταση, πιστεύω, σε 2 περίπου μήνες. Αν είναι δυνατόν να κάνουμε κυκένια και πριν από τις εκλογές για να δουν οι Κορίνθοι αυτό που σχεδιάσαμε. Να δουν οι Κορίνθοι το πόσο δύσκολο έργο τεχνολογικά ήταν αυτό, να δουν το τι ακριβώς θα γίνεται σε αυτό το χώρο. Εμείς θα θέλαμε να δουν το τι θα γίνεται εδώ σε αυτό το χώρο που είναι μια επένδυση πολύ ήπια από περιβαλλοντική άποψη. Δεν έχει καμία μα καμία επίπτωση στο περιβάλλον. Είναι μια επένδυση που απέναντίας προστατεύει το περιβάλλον.